και το 12. Εύχομαι αυτή η χρονιά που ξεκίνησε να είναι τουλάχιστον ιδανική για όλους μας. Όσο και αν αυτό ακούγεται δύσκολο, ο καθένας από εμάς να βρει τους επόμενους μήνες όλα αυτά και όλους αυτούς που χρειάζεται πραγματικά στη ζωή του. Δημιουργία, αγάπη, τους αγαπημένους μας ανθρώπους κοντά και ωραίες στιγμές. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα πολύ πολύ βασικό κομμάτι. Είμαι σίγουρη ότι θα είναι ιδανική η χρονιά. Ή μήπως όχι. Καλησπέρα σε όλους και καλώς μας ήρθατε στο Blackout. Κάτσε να δούμε τι καλεσμένα. Το κορίτσι που πλάσαρε το ανδρόγυνο στο Blackout. Κυρίες και κύριοι, η Σοφία. Έλα παιδιά. Το αγόρι που πλάσαρε την τρέσα στο Blackout. Κυρίες και κύριοι, ο Ανδρέας. Το αγόρι που πλάσαρε τα εξτρές στο Blackout. Κυρίες και κύριοι, ο Κώστας. Και το αγόρι που πλάσαρε την ξαδέρφη στο Blackout, ο Μίκος. Είναι από την